Αυτή η κλαίωσα πόσο κάνει για πατέρα? 210 ευρώ, αδελφή μου. Μα τι λέτε τώρα για πατέρα? Την άλλη φορά της μεταμόρφωσης, την ίδια, την είχα πάρει 70 ευρώ φτηνότερη. Ναι, αλλά σε εμάς έχει κλάψει μέχρι σήμερα άλλες 2 φορές. Όχι σαν τους θεομπαίχτες της Μονής του Σωτήρος που ρίξανε λικεράκι στον Άγιο Σάββα και κάνανε αρπαχτή 25 εκατομμύρια σαν ένα weekend. Βρε εσείς, το Θεό δεν το φοβάστε. Το όνομά του γίνονται όλα. Μεγάλη χάρη του. Ποιο όνομά του καλέ, ποσοστά παίρνει, ποιος είναι ο Ρέμος? Τέλος πάντων. Αυτή τι λέει? Α, πολύ καλό κομμάτι. Αυτή αναμένεται να κλάψει ως ο Νούπο. Πάρτε τη και θα με θυμηθείτε. Ο Χριστός και η Παναγία! 120 ευρώ, βρε θεομπαίχτη! Τι μου το λέτε μετά, μαντάμ? Αυτός είναι ο τιμοκατάλογος από την Ιερά Σύνοδο. Η αλήθεια είναι τις τσιμπάνε λίγο. Αυτό δεν είναι τσίμπημα για πατέρα. Το κολομέρι μας κάνουνε με το συμπάθειο. Καλύτερη τιμή δεν γίνεται. Μα τι λες τώρα, κυρία μου, παζάρια θα κάνεις με το Θεό? Όχι, αλλά είμαι πιστή, δεν είμαι μάπας. Όποιος επένδυσε στο Θεό, αδελφή μου, δεν έχασε. Κοίταξε με την πάρο και αρχίσει και τρέχει τίποτα μη συνάδε. Μα τι λόγια είναι αυτά που λες εν Χριστώ, αδελφή μου? Τέλος πάντων, τύλιξέ τη. Είναι για δώρο. Να βάλω και κάρτα αλλαγής. Στο γιο μου θέλω να τη στείλω. Εγώ έχω άλλες που δακρύζουνε. Βάλε μου και ένα Γιώργη. Ποιον προτιμάτε? Αυτόν με το άλογο. Πολύ καλό κομμάτι, ωραιότατη επιλογή. Όταν πρωτοβγεί και φεύγανε 10-10 μετά το θαύμα στην Προπονά, θα θυμάστε από τις ειδήσεις. Εδώ έχουμε και τα αποκόμματα από εσπρέσο και απογευματινή. Ρίξτε μια ματιά. Δεν έχω τα γυαλιά μου. Ποιος είχε κλέψει? Το άλογο. 210 εικόνες δώσαμε σε υπηκούς ομίλους. Τύλιξέ τη ρε. Το άλογο. Να πάρετε για γιόνερο γιατί τώρα που έφτασε το πούλμαν δεν θα μείνει ούτε σφινάκι. Έλα τελείωνε. Μεγάλη χάρη σου.